λέει μέσα στην τροχαλία βρίσκονται για τα φτερά μας. Κάποια tips είναι να τεντώνουμε καλά πάνω τα φτερά μας, με καλύτερη διάταση, μεγαλύτερη προσκύνησης, αλλά μέχρι να επιτρέψουμε προσκύνησης για να ψηφούν καλύτερα οι μύες μας και όταν κατεβάζουμε τον αγκώνα μας, ο αγκώνας να μην έρχεται πίσω για να δουλεύουμε φτερά, όχι τραπεζοειδή. Πρέπει να ανοίξω, να έρθει η πλάτη μας. Αφήνουμε το χέρι μας να φέρει μπροστά, να κάνουμε καλή διάταση στα φτερά και τραβούμε κάτω τον αγκώνα μας και κοντά στο σώμα μας για να δουλέψουν τα φτερά μας. Ελέγχουμε το βάρος που το φέρνουμε, αλλά και στην έκεντρη φάση. Και μπορούμε να κάνουμε και ένα μικρό πώς, 1 με 2 δευτερόλεπτα και ώρα που σας πάει το μίσο. Ελεύθερουμε τραπεζοειδή. Πέφτουμε πάνω στον πάγκο, έχουμε έξω στήθος μας και κουντούμε τους αγκώνες μας να έρθουν πάνω, αλλά να μην είναι κοντά στο σώμα μας, να είναι λίγο πιο κάτω από την ευθεία των ώμων. Αφήνουμε καλά να τεντώσουν κάτω οι αγκώνες, τα χέρια, να κάνουμε καλή διάταση ο τραπεζοειδής και όταν σηκώνουμε, κλείνουμε τις ομοπλάτες και φέρνουμε τους μέσα. Θέλουμε ο κορμός να γίνει λίγο μπροστά, οι αγκώνες είναι συνεχώς τεντωμένοι και τώρα που σηκώνουμε πάνω τα χέρια μας πρέπει να κλείνουμε πάνω τη διαγωνία μέσα και να κλείνουμε τις ομοπλάτες για να δουλέψει έτσι καλά πάνω τραπεζοειδής.
κεφάλων με τα βαράκια. Έχουμε συνεχώς τους αγκώνες δίπλα μας. Σηκώνουμε τα βαράκια μέχρι εδώ που παράγει μέγιστη δύναμη ο δικέφαλος, ο βραχιόνιος. Τεντώνουμε κάτω σιγά σιγά έχουμε στο βάρος και δεν δίνουμε να φυσεί με το σώμα μας για να σηκώσουμε το βάρος. Ελέγχουμε το και σηκώνουμε σιγά σιγά το βάρος. Πάντα μέσα στην τεχνική. Μπάγκο, κάψεις δικεφάλου στοχεύοντας τη μακρά κεφαλή του δικεφάλου. Καθόμαστε στον μπάγκο, η πλάτη μας είναι πίσω και οι αγκώνες παραμένουν πίσω από το σώμα μας. Και κάνουμε κάψη του αγκώνα, κράταμε 1-2 δευτερόλεπτα και εντώνουμε κάτω καλά διάταση με ένα μεγάλο εύρος κίνησης. Κάψεις δικεφάλου σφυριά με τα βαράκια. Πάλι έχουμε συνεχώς τους αγκώνες κοντά μας. Σηκώνουμε, κρατάμε 1-2 δευτερόλεπτα και σιγά σιγά ελέγχουμε το βάρος κάτω. Δουλεύουμε τον βράχιο και ευχηρικό μη.